Καλό σας μεσημέρι. Η προστασία του περιβάλλοντος και η διαφύλαξη της πανίδας και χλωρίδας του τόπου είναι ζωτικής σημασίας. Υπάρχουν οργανισμοί και υπηρεσίες του κράτους που εργάζονται αδιάκοπα προς αυτό το σκοπό. Στην προσπάθεια συνδράμει και η Ευρωπαϊκή Ένωση με τη χρηματοδότηση και συγχρηματοδότηση διαφορών έργων. Ένα από τα πολύ ενδιαφέροντα έργα που έτρεξαν στην Κύπρο είναι το πρόγραμμα για τους γήπες και την ενδυνάμωση του κυπριακού πληθυσμού. Φιλοξενούμε τον λειτουργό της υπηρεσίας Στήρας, ανώτερος λειτουργός, ο κύριος Νίκος Κασίνης, για μια ενδιαφέρουσα κουβέντα. Κύριε Κασίνη, καλώς ορίσατε. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Πέστε μας λίγα λόγια για το πρόγραμμα για τους γήπες. Το πρώτο πρόγραμμα που έτρεξε ήταν το έργο ΓΥΠΑΣ, που ήταν έργο διασυνοριακής συνεργασίας Ελλάδα-Κύπρος 2007-2013. Είχε ξεκινήσει το 2011 και διήρκησε 29 μήνες μέχρι τις αρχές του 2014. Σε αυτό έλαβαν μέρος, ήταν επικεφαλής η Υπηρεσία Θύρας και Πανίδας από την Κύπρο και έλαβαν μέρος εταίρια από την Κύπρο και από την Ελλάδα. Και το κύριο αντικείμενο του έργου αυτού ήταν η εισαγωγή 25 γηπών από την Κρήτη, οι οποίοι ήρθαν στην Κύπρο και αφού έτυχαν κάποιας παρουσίας σε κλωβούς για κάποιο διάστημα, απελευθερώθηκαν στην κυπριακή φύση για να ενισχύσουν τον πολύ χαμηλό αριθμό γηπών που είχαμε τότε. Ακόμα έχουμε πολύ χαμηλούς αριθμούς βέβαια, αλλά ήταν η πρώτη προσπάθεια και ήταν μια πρωτοποριακή προσπάθεια που έγινε εκείνη την περίοδο. Και τρέχει και ένα πρόγραμμα σήμερα για τους γήπες. Ναι, μετά από το τέλος αυτού του προγράμματος κρίθηκε ότι ο πληθυσμός των γηπών ήταν πολύ χαμηλός ακόμα και ο αριθμός, μιλούμε για περίπου 20 με 25 άτομα, που είναι πολύ χαμηλός πληθυσμός για το γήπα, και κρίθηκε αναγκαίο. Έγινε ένα αίτημα προς την Ευρωπαϊκή Ένωση με μια νέα πρόταση και τώρα τρέχει ένα έργο live που λέγεται «Η ζωή με τους γήπες» ή «Life with Vultures» όπως λέγεται στα αγγλικά, στο οποίο συμμετέχει πάλι η Υπηρεσία Θύρας και Πανίδας με το Πτηνολογικό Σύνδεσμο Κύπρου, το Ίντρι Ματέρα Σύπρια και τον Διεθνή Οργανισμό Vulture Conservation Foundation. Και στα πλαίσια αυτού του έργου θα έρθουν πάλι δύο ομάδες γηπών να απελευθερωθούν στην Κύπρο, από την Ισπανία αυτή τη φορά. Το πρωτοποριακό όμως είναι ότι θα έχουμε και δημιουργία δύο ομάδων σκύλων, ειδικών σκύλων για τον εντοπισμό δηλητηρίων, που θα είναι ένα νέο στοιχείο που θα βάλουμε μέσα στην εξίσωση, διότι το πρόβλημα με τα δηλητήρια είναι το κυριότερο πρόβλημα που αντιμετωπίζουν οι γήπες στην Κύπρο. Είναι δηλαδή ο βασικότερος παράγοντας που θέτει σε κίνδυνο την ύπαρξη αυτού του είδους. Και έχει μειώσει τον γήπα στην Κύπρο τα τελευταία 50-60 χρόνια. Μάλιστα. Υπάρχουν και άλλοι λόγοι. Υπάρχει η ενόχληση, η διατάραξη των οικοτόπων τους, η κατασκευή δρόμων σε πάρα πολύ ορεινές περιοχές, πάρα πολύ απότομες περιοχές, κοντά στους χώρους φωλιοποίησης, τα καλώδια σε περιοχές που διέρχονται οι γήπες. Οι γήπες μπορεί να πάθουν ηλεκτροπληξία από καλώδια τα οποία είναι γυμνά, ας το πούμε, και μπορεί να καθίσουν σε αυτά και να πάθουν ηλεκτροπληξία. Και γι' αυτό θα υπάρχουν και δράσεις για τη σήμανση καλωδίων σε συνεργασία με την Αρχή Ηλεκτρισμού Κύπρου, που είναι πολύ θετική πάνω σε αυτή την προσπάθεια που γίνεται. Είπατε ότι έχουμε 25 πουλιά σήμερα. Είναι όλα ελεύθερα αυτή τη στιγμή? Σε ποιες περιοχές μπορούμε να τα συναντήσουμε? Είναι ελεύθερα τα πουλιά αυτά. Οι περιοχές που κινείται ο γήπας πλέον στην Κύπρο είναι η δυτική περιοχή Λεμεσού και η μισή επαρχία Πάφου, ας το πούμε έτσι χοντρικά, δηλαδή το ανατολικό κεντρικό μέρος της επαρχίας Πάφου, από την περιοχή της Επισκοπής προς την περιοχή Πάχνας, Δωράς, Ανόκυρας, προς την επαρχία Πάφου Άγιος Ιωάννης, Βρέτσα, που είναι ένα από τα σημαντικότερα σημεία που μπορεί κάποιος να δει γήπες στην Κύπρο. Και στο οικονομικό κομμάτι, πόσα έχουν αντληθεί για τους γήπες από την Ευρωπαϊκή Ένωση? Το πρώτο έργο ήταν της τάξης των 700.000 που ήταν από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Περιφερειακής Ανάπτυξης, και τώρα είναι το πρόγραμμα LIFE, είναι το έργο LIFE, που είναι πολύ μεγαλύτερο το έργο, είναι περίπου στα 3 εκατομμύρια. Και η χρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι γύρω στο 60 με 70%. Και υπάρχουν ανάλογα προγράμματα για άλλα είδη? Ναι, όπως η ΑΕΤ, για παράδειγμα. Υπάρχει για τον ΑΕΤ ένα άλλο πρόγραμμα LIFE που τρέχει ένα χρόνο πιο πριν από το ΓΥΠΑ. Λέγεται Life Bonelli East Med, το οποίο περιλαμβάνει πάλι εταίρους από την Κύπρο και την Ελλάδα. Είναι αντικείμενο ότι είναι το πιο σημαντικό είδος αετού που υπάρχει στη Μεσόγειο σπιζαετός.
Όπως υπάρχουν και άλλα προγράμματα για περιοχές ή για κάποια άλλα είδη. Κύριε Κασίνη, σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας εδώ και για την ενδιαφέρουσα κουβέντα. Καλή συνέχεια στο έργο σας. Να είστε καλά, ευχαριστώ εγώ. Σας ευχαριστούμε και εσάς, κυρίες και κύριοι, που ήσασταν μαζί μας. Κλείνουμε με τον διαγωνισμό μας. Να είστε καλά. Πάρε μέρος στο διαγωνισμό «Κτίζοντας μια καλύτερη Ευρώπη» και διεκδίκησε ένα ταξίδι σε χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή φωτογραφικό εξοπλισμό της επιλογής σου. Ανάρτησε στο Instagram μια φωτογραφία από ένα πρόγραμμα που έχει συγχρηματοδοτηθεί από την πολιτική συνοχής. Κάνε tag τη σελίδα μας Building a Better Europe και χρησιμοποίησε το hashtag Building a Better Europe. Ένα παράδειγμα είναι Tinder Abbey, Avaio Tinder στο Tinder. Περιμένουμε τη δική σου φωτογραφία.